Καλησπέρα μάγκες. Έχουμε εδώ μια περίπτωση που ψάχνουμε τον επιβάτη. Επί 8 λεπτά τον περιμένω και δεν εμφανίστηκε. Τον πήρα τηλέφωνο, του στείλα και μήνυμα και τίποτα. Νοτεβαίο. Δεν εμφανίστηκε σε 8 λεπτά και 35 δευτερόλεπτα. Τι κάνουμε? Ακύρωση διαδρομής. Για δείτε. Δεν υπάρχει επιβάτης. Ποια είναι η απάντηση Freenow? Εάν ακυρώσεις 4 ακόμα διαδρομές θα μπλοκαριστείς. Οι πολύ συχνές ακυρώσεις μπορεί να οδηγήσουν σε αποκλεισμό λογαριασμού. Να συνεχίσω τη διαδρομή και να περιμένω άλλο ένα 24ωρο, ή να ακυρώσω και να μπλοκαριστώ? 9 λεπτά περιμένω τον επιβάτη. Ο νόμος προβλέπει 5 λεπτά. Μετά τα 5 λεπτά μπαίνει ταξίμετρο. Αν εγώ βάλω το ταξίμετρο και ο πελάτης δεν εμφανιστεί, τι θα γίνει? Ποιος θα πληρώσει τη διαδρομή και το ΦΠΑ? Αυτά τα προβλήματα αντιμετωπίζουμε εμείς οι οδηγοί με τέτοια συστήματα τα οποία δεν λειτουργούν σωστά. Βεβαίως και θα πει κάποιος, μα υπάρχει και υποστήριξη. Για να δούμε την υποστήριξη. Βοήθεια. Έτσι. Πάμε λοιπόν εδώ. Θέματα με επιβάτες. Πολύ σωστά, υπάρχει θέματα με επιβάτες. Θέματα με επιβάτες, για να δούμε εδώ. Τι μπορώ να κάνω αν ο επιβάτης ξεχάσει κάτι στο όχημά μου? Μας αφορά? Όχι αυτή τη στιγμή. Χειρισμός παραπάνω επιβατών, επιλογές καταγγελίας και αποκλεισμού. Προφανώς και όχι. Πότε μπορώ να ανοιχθώ να εξυπηρετήσω επιβάτη? Αυτή τη στιγμή δεν είναι ότι αρνούμε να εξυπηρετήσω, αλλά δεν εμφανίστηκε επιβάτης. Τι μπορώ να κάνω αν ο επιβάτης θέλει να μεταφέρει κατοικίδιο? Δεν ισχύει κάτι με εμάς αυτή τη στιγμή. Τι μπορώ να κάνω αν ο επιβάτης έχει πρόβλημα με την πληρωμή ή έφυγε από το όχημα χωρίς να πληρώσει? Επίσης δεν ισχύει στη δικά μας περίπτωση. Τι πρέπει να κάνω αν ένας επιβάτης προκαλεί σε ζημιά στο αυτοκίνητό μου ή κάνει εμετό λερό στο αυτοκίνητό μου? Βλέπουμε, κάνω και scroll up και down. Δεν υπάρχει καμιά επίλυση του προβλήματό μας. Τι θα κάνουμε? Να πάρουμε τηλέφωνο, το τηλεφωνικό κέντρο, το οποίο λειτουργεί από τις 10 μέχρι τις 2-3 η ώρα? Πώς θα εξυπηρετηθούμε? Πολύ απλά ο επιβάτης μας ακύρωσε. Και εγώ, γιατί έκανα 5 λεπτά να έρθω μέχρι εδώ, αλλά έκατσα και άλλα 10 λεπτά εδώ που περίμενα τον επιβάτη. Υπάρχει υποστήριξη για τους οδηγούς? Καμία υποστήριξη. Έτσι, για να χαίρεστε αυτές τις εφαρμογές που το μόνο που ζητούν είναι τα λεφτά σας.